100. Λογικό σε βρίσκω. Το 1. Δαγκώνεις. Φίλησα κατουρημένες ποδιές. Έφυγες. Πάω στην προπόνηση. Έλα μωρό, μα κι είσαι. Ναι, τι. Α, ναι, και εμένα μου άρεσε πολύ. Α, τέτοιο τούρμπο γυναίκα δεν έχω ξαναδεί. Δεν έχω ξαναδεί. Κι ούτε θα ξαναδείς άμα στα αρχίσεις φαλιάρες. Χαμένε. Δεν μου λες, Τις πήρες έτσι σαν έξω στον ήλιο. Μια παραγγελία έδινα. Τι σου βρήκα? Τι έχασα. Ολυμπιακός, Παναθηναϊκός. Στους επισήμους. Τι, τζάμπα τα κονέ μας στην ΠΑΕ. Δεν το πιστεύω, ρε. Δεν το πιστεύω. Πόσο? 300 ευρώ αφεντικό. Δαγκώνεις. Φίλησα κατουρημένες ποδιές. Αλλά στους επισήμους, όπως μου πες. Πάρε, ρε.